Εδώ είμαστε, δεν βλέπω το φωτάκι. Να έχεις το νου σου γιατί. Ναι, το κόκκινο. Μας έχουν κάνει το φωτάκι, δεν μας έκλεισε. Πού είσαι, αδερφέ μου? Καλησπέρα, φιλαράκι μου. Τι θα πούμε πρώτα απ' όλα σήμερα? Χρόνια πολλά στο σοφάκι μας. Το σοφάκι μας γιορτάζει. Καλησπέρα, καλή εβδομάδα. Χρόνια πολλά. Σε όλους σήμερα. Σοφία, αγάπη, πίστη, ελπίδα. Θα παντρευτεί κιόλας. Με το καλό, με το καλό. Αργό ακόμα. Έλα τώρα. Θες να με παντρέψει? Αργό, αργό, αργό. Και άστα αυτά στο πίσω μέρος του μυαλού και στο μπροστά. Έχω δύο χρόνια ακόμα. Έχω δύο χρόνια ακόμα. Δύο. Εντάξει, εγώ θεωρώ ότι αυτά δεν πρέπει να τα βάζουμε με στη ζυγαριά. Καλύπτει τι τελευταίε που έχουν μείνει ξεκρέμαστε. Ναι. Και όταν αποφασίσει, θα κάνει τη δουλειά. Έτσι. Θα σα καλέσω, θα έχετε τιμητική πρόσκληση. Μη βιάζει, Σοφάκη. Απόλαυσε το. Ναι. Κλείνει το θέμα Σοφία και τα χρόνια πολλά. Ναι, το κλείνουμε. Περνάμε στο αθλητικό ψητό. Απευθεία. Γιατί έχω μια τρέλα μέσα μου εσωτερική. Ναι, δεν είσαι καλά. Και θέλω. Μια χαρά είμαι. Θέλω να εξωτερικεύσω αυτά που νιώθω. Ναι. Λοιπόν. Πριν από τρεις αγωνιστικές, ο ΠΑΟΚ κέρδισε ένα πέναλτι, το οποίο όλη η εκπομπή θεωρεί όλη, ότι είναι ο ορισμός του πέναλτι, για να το πει το πρίγκιπας. Ο ορισμός. Συμφωνούμε απολύτως, κύριε Σταύρο. Εντάξει, εγώ θεωρώ ότι είναι λίγο πιο. Για την οικονομία της συζήτησης. Είναι τηλεοπτικό πέναλτι. Διδάσκεται αυτό το πέναλτι και δίνεται. Στην επόμενη αγωνιστική. Όχι, εκείνη την αγωνιστική δεν έχει δοθεί. Όχι, θέλω να μιλήσω μόνο για ΠΑΟΚ. Δεν με ενδιαφέρουν τα άλλα. Θέλω να μιλήσουμε για ΠΑΟΚ, το τι γίνεται. Συγγνώμη και μετά θα πει τα δικά σου. Έτσι. Ωραία, λοιπόν. Στην επόμενη αγωνιστική γκολ, το οποίο καλύπτεται ο παίκτης μας που σκοράρει με 5 παίκτες, κατά μία καινούργιο κανονισμό διαιτησίας, το απλό όταν καλύπτεσαι από 5 παίκτες ακυρώνεται το γκολ. Έτσι, ανέτια. Ανέτια. Το ακύρωσαν. Έτσι, περάσαμε εμείς τα δράματά μας. Ναι. Το ξεπερνάμε και αυτό γιατί δεν ξέρουμε τι θα γινόταν τα επόμενα 8 λεπτά. Και ο Πανιόνιος με σοφάριζε. Χίλια πράγματα. Χώρια το οικονομικό, χώρια το στοιχηματικό, βλέπουμε και το καθαρά αθλητικό. Και ερχόμαστε τώρα στα κωμικοτραγικά γεγονότα του Ηρακλείου. Ένα μάτς το οποίο ο ΠΑΟΚ στο 5ο λεπτό έπρεπε να κερδίσει πέναλτι. Τρίτο. Ορισμός. Ορισμός. Τρίτο λεπτό. Ναι. Στο ράγκμπι είναι φάουλ. Ακριβώς. Στο ράγκμπι είναι φάουλ. Έρχεται αυτό πάλι το καινούργιο ανεκδίγητο δίδυμο. Διαμαντόπουλος διαιτητής από την Αρκαδία. Αρκάς. Τροπή για την Πελοπόννησο. Είναι μια δικαιολογία του να έχει μεγαλώσει εκεί. Ναι. Εντάξει, έτσι, ναι. Και ο άλλος ο επόπτης, ο οποίος είναι μπροστά. Δηλαδή, αυτός ο επόπτης, συγγνώμη φίλε, θα μιλήσω πολύ λαϊκά. Που η δουλειά του εκεί την ώρα, εκείνο τη μία μισή ώρα, πρέπει να κοιτάει δύο-τρεις φασούλες. Δεν είναι παραπάνω, τέσσερις. Έτσι. Πού έχει το νου του όταν ο Στρέζος ανατρέπει το τζαμπά? Το ανατρέπει. Γκρεμίζει, σκοτώνει, ισοπεδώνει. Αγκαλιάζει. Ναι. Σαν να έχουν δεσμό, σαν να του έλειψε. Ναι. Πού είσαι, δηλαδή, έρχομαι. Αν μπορούσε, όπως είπε ένα πολύ ευτοχαρούχαο τζαμπά. Θα ήταν σεξουαλική παρενόχληση. Αναμφίβολα. Αναμφίβολα. Πολύ πετυχημένη αυτή η παρομοίωση. 100%. Δηλαδή αυτός ο επόπτης που ακούει το όνομα Εξαρχαίας. Αλεξέας. Αλεξέας Εξαρχαίας. Καμία σχέση. Παγιαρά διάφορο το όνομά του και καλύτερα να μην το μάθουν όλο ο κόσμο του ΠΑΟΚ. Ναι. Δηλαδή δεν βλέπει. Προφανώς δεν ήθελε να δει. Ωραία. Τέλος πάντων. Κλείνουμε. Δεν, γιατί θέλω να εστιάζουμε στα διαιτητικά. Θα σου πω εγώ. Ναι. Πατάνε όλοι. Πριν το παιχνίδι με τον ΠΑΟΚ, κατά τη διάρκεια του αγώνα είναι με την ΝΑΕ και μετά το παιχνίδι με τον Ολυμπιακό, που λέει ένα πολύ καλό φίλο μου στην Διευθυνσία. Είναι το όφα, όπου φυσάει ο άνεμος. Ναι. Κανονικά δεν είναι, δεν υπάρχει καμία σωτηρία με αυτούς τους τύπους. Για μένα ξέρεις ποια είναι η λύση, δεν μπορούμε να μιλήσουμε στον αέρα. Ναι, όχι, όχι. Δεν μπορούμε, αλλά η λύση είναι μία. Και θέλω να μιλήσω λίγο ακόμη για ΠΑΟΚ. Ναι. Προηγήθηκε ο Όφη με ένα γκολ στο οποίο πάλι ο παίκτης ο αντίπαλος έκανε την καλύτερη ενέργεια της καριέρας του, ο Παπαστεριανός. Όποιος με φέρει μια εφάμιλη ενέργεια αυτού του παίκτη. Έχει βάλει με ψαλίδι ο Παπαστεριανός. Αν έχει βάλει ένα πολύ καλό, αυτό θυμήθηκα. Ναι, πάντως ξεπέρασε όλες τις προσδοκίες. Ναι, έκανε το τέλειο. Κόντρα στη φορά, πλασέ στη γωνία, όλα από εσωτερικά φάλτσα. Εμάς βρήκε. Εμάς βρήκε. Τα γνωστά. Όμως. Εντάξει, δεν έχει σχέση αυτά τα παουτσάκια. Εμείς θέλουμε στο τέλος, είπαμε, είναι το φόκους, ο στόχος που έχουμε. Στη συνέχεια η ομάδα αντέδρασε γλυκά. Γλυκά στην αρχή, όπως έπρεπε. Φερό, αγόρι, ναι. Με ένα παιδί το οποίο πλέον είναι στις καρδιές όλων των υγιών σκεπτόμενων φιλάθλων, όχι μόνο παοκτσίδων. Δηλαδή δεν γίνεται να βλέπεις τον Μπίσεσβαρ και να μην τον αγαπάς. Χωρίς εισαγωγικά. Χαϊδεύει την μπάλα. Είναι θεσμός. Ναι. Είναι κάτι άλλο. Δηλαδή. Εγώ θεωρώ ότι ένας ποιητής την ώρα που γράφει, έχει την έμπνευσή του και βλέπει τον Μπίσεσβαρ, θα αφήσει την πένα κάτω. Ναι. Ένας ζωγράφος. Ναι. Την ώρα που αφήνεται. Θα πει τον Μπίσεσβαρ. Ναι, θα πει τι κάνει ο άνθρωπος. Ένας αντίπαλος δεν πρέπει να το χτυπήσει. Πρέπει να το σεβαστεί. Τόσο όμορφα που ακουμπάει την μπάλα. Είδες τώρα τι γλυκό πάρσιμο και τελείωμα σε δύο χρόνους. Κοντρόλ με τρίπλα ταυτόχρονα. Πάρ το βάλτο στο ζαμπά, πάρα πολύ δύσκολο στο πάρ το βάλτο. Εξαιρετικό ο ζαμπά στο τελείωμά του. Ναι, ναι, ναι. Έσω βάλτο και ψηλά όπως πρέπει.
με πολύ καλή στατιστική μπάσκετ το ΠΑΟΚ, θα έλεγα στο πρώτο ημίχρονο. 3 στα 5 είχαμε. 3 στα 5. Μα. Η εθνική στα καλά δεν είχε τόσο, η εθνική Ελλάδος. Η εθνική Ελλάδος. Στο... είχε 55% στα τρίποντα. Ναι. Με την Σερβία, να ξέρει. Ναι. Βέβαια, 55% στα τρίποντα. Βέβαια, όλα τα... Και χθες ένα μάτς, πάμε λίγο στο μπάσκετ τη Φευγαλέα. Παίζαμε με τη Γεωργία. Ένα μάτς το οποίο είχε μεγάλη στοιχηματική όγκο στοιχήματος υπέρ τη Γεωργία, όλο παραδόξο. Η Ελλάδα έχανε 6 πόντους, 1 λεπτό και 10 δευτερόλεπτα πριν από τη λήξη. Έβλεπα το μάτς, έλεγα αυτό το μάτς μπορεί να το χάσει μόνο ο ΠΑΟΚ της δεκαετίας του 80, όταν χάναμε εκείνα τα μάτς, τα λισμόνιτα, τα μακριά και από εμάς, κάτι τρίποντα του Γιαννάκη, κόκαλο τα Περιστέρια, τα θυμάσαι. Ναι. Του Έλευση και αυτά, βάβο, τα θυμάσαι. Σωστά. Και η Εθνική Ελλάδος κατάφερε στα τελευταία 17 δευτερόλεπτα να βάλει τρίποντο, δίποντο και να πάρει το μάτς. Έχανε με 6. Και συνέχισε το ΑΕΤ το σερί της. Έληξε 86-85 να πούμε. Έτσι. Ναι, ναι, ένα πόντο. Ένα πόντο. Είναι στο παγκόσμιο πλέον. Ναι, και φυσικά πού θα βρούμε όλους τους παγκόσμιους αγώνες του μπάσκετ του 2019 στην Κίνα. Αποκλειστικά και μόνο στην Gold Bet. Και μακροπρόθεσμο στοίχημα να πούμε έτσι. Μπορεί κάποιος να θέλει να παίξει νικητή παγκοσμίου κυπέλλου μπάσκετ. Ναι, αλλά αυτό είπαμε. Αυτό είναι ο Ιώβ που ήταν ο πατέρας της υπομονής. Θα αντέξει, θα περιμένει. Κάποιοι άλλοι φίλοι μου παίχτες, το που λέω για φίλους μου παίχτες, σήμερα έχουμε μεγάλη θλίψη στον κόσμο των ταξί. Ο Κιμονάκος, ο γνωστός Κίμων. Ο οποίος πεζόταν 1-13 να εγκαταλείψει την πρώτη μέρα, αν θυμάστε. Ναι, ναι. Εγκατέλειψε μετά από 32 ώρες δουλειάς. 32 ώρες τα παράτησε. Ναι, οι ταξιτζίδες είναι φτωχότεροι πλέον χωρίς Κίμωνα και θα τον απολαύσει πλέον η παρέα του. Του σταυρόντιξε. Του σταυρόντιξε κατά την ελληνική ταινία. Ναι. Τη θυμάσαι εκείνη με τον Γιώργο τον Κωνσταντίνου, Κίμωνα ο αδελφός. Τι βίωσε. Τίποτα. Τον είπανε τον άνθρωπο να δουλέψει. Τοπί. Να δουλέψει Σάββατο και Κυριακή. Δηλαδή όλα έχουν τα όρια τους. Αυτοί τα ξεπέρασαν. Έτσι. Και ο Κίμωνα επανήλθε. Πήγαινε 5 στα 5 και του ζητήθηκε να γίνει 7 στα 7. Όχι, δούλεψε 3 στα 7. Ναι. Και πήρε ένα καινούργιο πρόγραμμα το οποίο τον είπε 4 στα 7. Και λέει: δεν είμαι ήλωτας, να πάτε στη Σπάρτη να ψάξετε να τους βρείτε αυτούς. Και σταμάτησε. Επίσης τώρα... ένας φίλος, φεύγουμε από τον Κίμωνα. Τώρα τίποτα, τώρα το γνωστά. Θα κοιτάει τα ταβάνια, θα κάνει διάφορες άλλες ενέργειες, θα μπουκάρει, θα ξεμπουκάρει. Στοιχηματικά, όχι σε σπίτια. Μην πάει το μυαλό σας, μπουκάρει ο άνθρωπος. Ναι. Και θα ψάχνει το μεροκάματο. Θα στηθεί με την Κολμπέτ. Ο Θεός και η ψυχή του. Αγαπάμε εκεί μου και στηρίζουμε. Κλείνουμε τη σελίδα και αναφέρομαι και σε έναν ακόμα, ο οποίος είναι, έχει κηλικείο σε ιερατική σχολή. Αυτούν, ναι, τα προϊόντα τα πουλάει, ναι, κηλικείο. Περίμενε. Τι κηλικείο υπάρχει σε ιερατική σχολή? Υπάρχει κηλικείο, Σταύρο μου. Πάει ο πάτερ και λέει ένα φρέντο εσπρέσο. Ένα φρέντο, έτσι ακριβώς, έτσι ακριβώς. Ναι. Πουλάει φρέντο εσπρέσο, πουλάει και αυγά. Πώς και είναι. Αυγά, αυγά, ναι. Γιατί ναι, τα φτιάχνουν μόνοι τους, τα παίρνουν. Αυτά τα αυγά όμως έχουν χρηματιστηριακές τιμές. Ανάλογα το τι έχει γίνει την προηγούμενη μέρα στοιχηματικά. Πρέπει να προσεχθεί ο άνθρωπος. Είναι γνωστότατο στην πόλη, από αλφα το όνομά του, δεν θα το πούμε, δεν θα τον δώσουμε στιγνά και στεγνά. Αν βγει το γκολ-γκολ που έπαιξε. Αν βγει το γκολ-γκολ, ο φυσιολογικός πάτερ της εκκλησίας θα αγοράσει το αυγό 18 λεπτά, πόσο έχει. Αν δεν βγει, θα το αγοράσει 1,8 ευρώ. Δηλαδή είναι ανάλογα, αν θυμάσαι Σταύρο μου, όταν άλλαξαν τα χρήματα το 2002, το Μάρτιο 2002, γίνανε από ευρώ, από δραχμές ευρώ, τότε το μπουκάλι το νερό έκανε 50 δραχμές. Ναι. Ξαφνικά πήγε μισό ευρώ. Ναι. Δηλαδή 180 δραχμές, 170 και κάτι ψηλά. Ναι. Πόσο είναι. Ναι, μπαμ, μπαμ. Ναι. Και όλοι λέγανε όλα καλά. Δεν το ξεκουμάνε, ερχόντουσαν και σου έλεγε και σου έλεγε ένα εκατοστάρικο και δώσουμε ένα ευρώ. Yeah. 300% πάνω. Yeah. 300 φεύγα. Αυτό είναι ωραία. Όλα δηλαδή η στενοκοινοποίηση ήταν απίστευτη. Η Γκολμπέτ είναι έτοιμη και σήμερα να δεχτεί τους παίχτες της. Έχει και σήμερα τα ματσάκια, γλυκά ωραία, πολλά από τα αθλήματα. Πάντα πολλά δεν έχεις αποθεώσει για να σου πει σημεία που έχω. Τώρα θα σε πάω εκεί αμέσως, ψάχνεις. Αυτό μου αρέσει. Λοιπόν, τιμή και δόξα στο Σταύρο των εξαριστερών μου. Ναι. Έπιασε πάρα πολλά σημεία. Δεν δικαιώθηκε μόνο σε μία του πρόβλεψη. Όλα αυτά υπάρχουν εδώ φυσικά γραμμένα, ναι, ναι. Ηχογραφημένα. Πίστευα ότι ο Πανιώνιος θα μπει πιο δυνατά στο παιχνίδι. Ο Πανιώνιος ήταν μια ομάδα. Κότα νηράτη. Κοτοπουλάκια. Κοτοπουλάκια. Διωτίας. Μία κάρτα σε 90 λεπτά. Ναι. Ναι. Στο μεταξύ υπάρχει ελπίδα γιατί την τρώει ο Μαύρος πίσω. Και δεν έχουμε ελπίδα για την κόκκινη. Αυτή η ελπίδα πάντα. Ναι, αν την έτρωγε ο Κόρμπος. Εντάξει. Η καψούρα σου. Ναι. Αλλά δεν. Και βγάλαμε. Κάτσε, ρε φίλε. Νίκη με ένα γκολ του Ατρομήτου.
Σωστότατο. Χει το χάντικα. Ναι. Χει πολύ δύσκολο. Την Ξάνθη. Για περιπάτο. Ναι. Διπλό Γιάννενα, ρε φίλε. Διπλό Γιάννενα, πολύ σκληρό. Πολύ σκληρό και πολύ μεγάλο σημείο. Ναι. Στο 81 έκανε την είσοδο του και ο Κλάους. Δεν το είδα. Ναι, έκανε είσοδο. Δεν το είδα, στο 0-2 το είδα. Μετά έγινε 1-2, έφυγε και μια κόκκινη για τα Γιάννενα. Δεν κατάλαβα τι έγινε, έλεξε. Ποια άλλα σημεία είχαμε. Μα δεν κάναμε λάθος, φίλε. Πέρασε και το άσο-άσο του Ολυμπιακού. Το οποίο δεν σε άφησε ιδιαίτερα να πέρασε. Πέρασε. Και αυτό. Κοίτα, εγώ το είχα δώσει χ του Ολυμπιακού και το πίστεψα. Ναι, ναι, το έφτασε. Στο 92 το έφτασε. Το έφτασε στο 92 και θα μπορούσε να φύγει και στο διπλό με το τόνο σε τη φάση. Απίστευτη ευκαιρία. Απίστευτη. Κάνει το δύσκολο. Έχει βάλει τον γκολ, έχει ψυχολογία. Βες εστία. Κάνει το δύσκολο το κοντρόλ. Τη σβήνει την μπάλα και την τελειώνει σε πρώτο χρόνο. Είναι για εκτέλεση επί τόπου αυτού του Μιράντα. Είναι για εκτέλεση στη φάση αυτή. Πρέπει να μνημονεύσουμε όμως και το, γιατί είμαστε αντικειμενική εκπομπή, το υπέροχο γκολ του Καμαρά. Το πάω τον γκολ του Ολυμπιακού. Εκτέλεσε από τα 40 στοιχεία. Μέτρα. Εγώ είμαι πολύ περίεργο να δω πώ θα παίξει ο Νάτχο με τον Τουρέ μαζί. Δεν το έχω καταλάβει ακόμα αυτό πώ θα γίνει. Πρέπει να πετάξουν έξω αυτόν. Δεν πετάνε αυτόν έξω με τίποτα. Μόνο που τρέχει είναι. Αν πετάξουν αυτόν, αντίο ζωή μετά. Με α το έχουν, αντίο ζωή δεν κατάλαβα. Αντίο ζωή, ναι, εντάξει, γιατί το πετάξουν, μαζί σου. Ναι. Κάλο σημείο βγάλαμε. Ρε. Κάτσε, ρε, έχω κολλήσει τώρα. Μα όλα τα πέρασανε, φίλε. Σήμερα έχει δώσει εσύ τον Άρη. Να μιλήσουμε λίγο για τον Άρη, με ενδιαφέρει. Ναι. Θέλω έτσι σήμερα φρέσκα 4 ώρα πριν από το μάτς, 5. Έπαιξε όλα τα σημεία που δώσαμε, ναι, μεταξύ μας. Μας έκανε, ναι, ένα κράμα. Κράμα. Έκλεινε σήμερα με Άρη γκολ-γκολ. Ναι. Ωραία. Και ένα. Ποιο άλλο έχει σήμερα. Γιατί έχει και άλλο σήμερα. Έχει και Ισπανία, έχει και Αγγλία. Όχι, με Άρη γκολ-γκολ. Και μασάει. Ναι. Και φοβάται το over του Ολυμπιακού στο 1-0 και τον άσο δρομή του. Και το κάνει cash out. Όχι, ρε, όχι. Έπαιρνε 700 ευρώ. Και τι πήρε, το 80. Cash out. Όχι, ρε. 4.500 έπαιρνε. Ρε, με α, μετά. Με... 4-5-6. Το έκανε cash out. Όχι, εξάδα είχε. Εντάξει. Αλλά φοβήθηκε τα χθεσινά. Που τα χθεσινά, εντάξει. Όταν έγινε το 1-1 του Αστέρα, δύσκολα να μην πήγαινε στο αύριο μετά. Έστω και αν έγινε έτσι πως έγινε. Έτσι. Αλλά. Θέλω να γελάω, ρε φίλε, δεν το βλέπω στοιχηματικά τώρα. Εγώ μένω τον οργάνωμα να μην να χάνω βαθμούς. Εμένα, φίλε, αυτό που βλέπω συμπερασματικά για τον ΠΑΟΚ είναι ότι χωρίς, για τον ΠΑΟΚ, χωρίς να κάνει μεγάλες εμφανίσεις, παίρνει τα αποτελέσματα και πρέπει να σκεφτούμε ότι μόλις θα παίξει και καλά, γιατί θα παίξουν καλά. Θα βρουν ρυθμό, θα βρουν πατήματα, η ομάδα θα πάει πάρα πολύ ψηλά. Και κατά δεύτερο, πρέπει να εστιάσουμε στο γεγονός ότι η ομάδα έχει πλέον 18 παίκτες βασικούς για μένα, βασικοί. Δηλαδή, ποιο δεν είναι βασικό, δεν είναι ο Λιμιό, δεν είναι ο Τζαμπά που. Ναι, ένα απλό πράγμα. Δεν έπαιξαν οι δύο πρώτε σκόρε. Μπράβο. Και έβαλε τρία εκτό εντασμού. Ναι, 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 ναι. Πολύ ωραίο. Εσύ. Πολύ ωραίο. Παιχνίδι στην ιστορία σου που το έκανε αυτό το πράγμα. Βρε μου. Όχι, εποχή, ναι, που π.χ. δεν έπαιζε ο Σαλπικίδη και ο Κλάου και έβαλε τρία γκολ. Όχι, δεν γίνεται. Άστο. Πρόσφατη. Παλιότερα ο Κωστίκο και ο Δημόπουλο και έβαλε τρία γκολ. Όχι εκτό. Εντός εκτός, όχι μόνο εκτός. Εκεί με Κωστίκο και Δημόπουλο ήταν τρεις οι επιθετικοί μας πολύ μεγάλης αξίας. Ήταν και ο Πάπερτσα και ερχόταν από τον πάγκο ο Δημόπουλος. Έκανε σειρά από γκολ και μετά καθιερώθηκε. Ναι. Όταν από το ήθελε, ερχόταν από τον πάγκο και σκόραμε ανελέητα. Ανελέητα. Άρα λοιπόν είμαστε καλά για το Σαββατοκύριακο. Πέρασε καλά. Πάρα πολύ όμορφα. Όπως πρέπει. Όπως πρέπει. Βέβαια. Το τερπνώνω μετά το ωφελή μου. Η ομάδα κέρδισε, η ψυχολογία ήταν στα ύψη. Η καθημερινότητα που λέμε να είναι καλή ήταν μια χαρούλα. Και είπαμε. Και το Πασχαλάκη σχόλιο. Ο Πασχαλάκης να μην κάνει θεαματικές όλες τις αποκρούσεις του. Είναι, είναι καλός θεματοφύλακας. Έγινα καλός θεματοφύλακας. Επαναλαμβάνω, μη γελάς Σταύρο. Ναι, το πιστεύεις. Δεν γελάω γιατί σου βλέπω ότι κουμπιάζει. Γι' αυτό γελάω για το που λες. Εντάξει, απλώς υπάρχει μια ιστορία την οποία θα την πούμε σε άλλη στιγμή, όχι τώρα. Το τι έχει γίνει με τον Αλέξανδρο τον Πασχαλάκη. Έτσι. Στον ΠΑΟ και παλιότερα. Παλαιότερα, πριν έρθει στη μεγάλη οικογένεια. Τον οποίο πρέπει να τον εξάβουμε, να τον αποθεώσουμε, τον Πασχαλάκη, με το γεγονός ότι ήταν σε μια ομάδα τρίτος θερματοφύλακας, ξεκίνησε, δούλεψε, έφυγε στον πάγκο και το Ρέι των 2 εκατομμυρίων ευρώ, και τον Παναγιώτη το Γλύκο, και το Σιαμπάνι, και παίζει βασικός και αναντικατάστατος. Μπράβο του. Είναι χαρακτηριστικό ίδιο όσοι μένουν πίσω να προσπαθήσουν τώρα να είναι family και μακάρι να παίξουν και άλλοι. Σουφάκι, πώς θα βγάλεις τα έξοδα της γιορτής σου το βράδυ, τι έχει η Γκολμπέτ να παίξουμε σήμερα. Λοιπόν, έχουμε μηδενική Γκανιώτα
στα παιχνίδια Southampton Brighton και Χιρόνα Θέλτα σήμερα. Η Southampton, η οποία έχει εγκαταλείψει το ιστορικό Vidale, το γήπεδό της, παίζει το καινούργιο. Μια ομάδα η οποία πέρσι σώθηκε τελευταία αγωνιστική. Η γνωστή Άγιοι. Ναι, έχουν νίκη, νομίζω δεν έχουν. Εντάξει. Το West Ham έκανε νίκη μετά από 4 ήττες χθες. Την Everton 1-3. Με το που πέρασε είναι ευκολούκας πάρα για τη Φόρτσα, ρε. Έτσι είναι, φίλε. Στέλνει ο Κόλκας στην άβρα του στη West Ham. Ναι, αλλά κανονικά σε αυτά εσύ πρέπει να έχεις ένομο συμφέρον. Σου έχει διδάξει βασιλικότερα στο κουδάκι του βασιλέως αυτό, δεν θα κάνεις τίποτε δωρεάν. Τίποτε δωρεάν, φίλε. Να, αυτά τα χαζά και κάνω. Που θα αναπνέεις, θα πληρώνεσαι. Αυτά τα χαζά κάνω, φίλε. Είπαμε, να σε ζηλεύουν πιο καλά παρά να σε λυπούνται. Ναι, γεγονός. Ωραία, σε Southampton Brighton, άσο δίνω εδώ. Να ξέρεις, πιστεύω ότι θα κερδίσει σε Southampton. Είναι 70. Παραπάνω είναι. Παραπάνω. 1,83. Ω, μια χαρά είμαστε. Πάμε παρακάτω. Και Χιρόνα με Θέλτα. Ισπανία. Χιρόνα Θέλτα. Άλλοι τη λένε Χιρόνα, άλλοι τη λένε Τσερόνα. Αυτή την ομάδα το ονομάζει, δεν τρέπουν ποτέ. Πέρσι είχε πολλά γκολ αυτό το παιχνίδι. Φέτος δεν ξέρω, λίγο πιο σφιχτούς τους βλέπω. Αλλά ένα οβεράκι αξίζει Δευτέρα βράδυ. Σήμερα είναι μια μέρα, άκου πως θα τη χαρακτηρίσω στοιχηματικά. Ας υποθέσουμε ότι έχεις ένα μαγαζί. Ναι. Ωραία. Και έρχεται ένας παραγγελιοδόχος. Και το συμπαθείς εσύ. Ναι. Δεν έχεις όμως να του δώσεις παραγγελία μεγάλη. Έτσι, και καλές τιμές έχει και καλό παιδί είναι. Θέλεις να το. Και σε λέει, κάτσε να προσπαθήσουμε να κάνουμε ένα δέμα. Ναι. Να βγει η παραγγελία. Να βγει η παραγγελία. Ναι. Μπράβο. Οπότε και εσύ σήμερα θα κινηθείς σε μικρά οικονομικά πλαίσια. Θα παίξεις τον Άρη ό,τι θέλεις να τον παίξεις. Την Τζιρόνα, 3-4 ματσάκια να δει, βγαίνουν. Άκου να δεις. Θα παίξουμε Άρη γιατί. Και να χαθεί το στοίχημα από τον Άρη. Ναι. Δεν πειράζει. Ναι, εγώ φίλε μου το ξαναλέω ότι ο Άρης είναι το φαβορί του παιχνιδιού, όμως, θα κάνω αυτό το μαντίο των αδελφών, θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο παιχνίδι για αυτούς. Ναι, γιατί θα πρέπει να δείξουν ένα χαρακτήρα τον οποίο έχουν χρόνια να δείξουν. Αλλά ποιοτικά είναι πολύ ανώτερος από τον Λεβαδιακό. Εγώ θα παίξω άσο Άρη, ναι. Άσο Southampton, over τη Θέλτα. Και τέλος, τι ψάχνεις να βρεις, μια χαρά. Έχει άλλο. Μια χαρά είσαι για σήμερα. Δεν... Μια χαρά είσαι. Πού να πας παραπάνω. Άλλους αγώνες έτσι ενδιαφέρουν στοιχηματικά. Εντάξει, αυτή η τριάδα μας κάνει τα 50 ευρώ, 130, 140. Εύκολα. 168. Τι λες, ναι. Τα έπαιξες. Ναι. 50 ευρώ. Πάτε. Όχι, δεν έβαλα τον Άρη, τα χτύπησα. Τα έφτιαξα μέσα στο μυαλό μου. Α, ναι, ναι. Αφού είπαμε τα μαθηματικά, δεν θα κάνουμε. Μάλιστα. Αυτά λοιπόν για την στοιχηματική ημέρα σήμερα. Εγώ δεν έγραψε πολύ. Ασύγκριτες οι αποδόσεις, να ξέρεις, διαστημικές της Goldbet. Και να αναφέρουμε ένα δώσουμε. Δεν έχω πάρει τον πόνους. Έκανα γραφή και δεν έχω πάρει τον πόνους. Κάνω στην πορεία σου. Να στείλεις μήνυμα στο support που είναι 24 ώρες 24ωρο. Και να ρωτήσεις. Στέλνω ένα μήνυμα, περίμενε. Να. Δικαιώθηκε και η Ειρήνη, η Παπαθανασίου που φέραμε στο στούντιο. Που έδωσε διπλό-διπλό του ΠΑΟΚ και τίποτε άλλο. Όπως πρέπει να κάνει μια επαγγελματία παίκτη. Παίκτρια. Το διπλό-διπλό έγινε 2-12. 2-12 και εμείς παίξαμε στο 2-80 το διπλό. Και ναι, γιατί τελευταία μέρα ο ΠΑΟΚ ανέβηκε. Όχι, διπλό και οβερ 2,5. Α, διπλό και οβερ 2,5, 2,50. Ναι, 2,80 έφτασε. Μπράβο. Εκτελέστηκε εκεί. Πολύ ωραία περίπτωση. Ναι, πάρα πολύ ωραία περίπτωση. Εκτελέστηκε. Τι λέγαμε τώρα. Να δώσουμε πολλά χαιρετίσματα στο τμήμα marketing της Goldbet που μας ακούει. Μας ακούει φυσικά. Ναι. Απαρτίζεται λοιπόν από νέα παιδιά που έχουν φρέσκες ιδέες και οι οποίοι προσπαθούν να προσαρμόσουν τα πάντα σε έναν απαιτητικό πελάτη σε μια πολύ δύσκολη στοιχηματική αγορά όπως είναι η Ελλάδα, έτσι. Εγώ λοιπόν που είμαι απαιτητικός πελάτης και με ακούει το τμήμα marketing, θα μου βάλει τον πόνους μου. Γρήγορα το τμήμα marketing. Στοιχεία, γρήγορα το τμήμα marketing να πιστώσει τον πόνους. Τα στοιχεία τα κανονικά έβαλα, παιδιά. Σταύρος Κόλκας, τα γνωστά. Κάτι έκανα λάθος, να ξέρεις. Εγώ φταίω στην εγγραφή πάνω. Αλλά θα δω τώρα και θα σου πω. Οποιοδήποτε αντιμετωπίζει γενικά πρόβλημα με την εγγραφή του, μπορεί να επικοινωνήσει με το support που τον εξυπηρετεί άμεσα, γενικότερα. Σε οποιοδήποτε πρόβλημα, έτσι. Mm-hmm. Στάβαμε το Σαββατοκύριακο, μπήκε και ένα υπέροχο γκολ στα γήπεδα της Αμερικής, ο Ιμπράιμοβιτς. Έβαλε το 500 κορυφαίος, ένα σεντερφόρ με απίστευτη καριέρα σε όλες τις ομάδες. Δηλαδή, φαντάσου να είσαι 60 χρονών, έτσι, σε 18 χρόνια εσύ, σε 10 εγώ, και να βρεθούμε σε ένα καφέ κάπου στο Άμστερνταμ, έτσι με τον Ιμπραήμοβιτς. Ναι. Και να είναι ένας παίκτης που να έχει παίξει στο Λεβαδιακό, στον Όφη και στην Κέρκυρα, και να τον πει εσύ, ρε ψηλέ, που έχεις παίξει, έτσι, και να αρχίσει αυτός και να σε λέει Άγιαξ, Γιουβέντους, Ίντερ, Μίλαν, Μπαρτσελώνα. Μάλμο που ξεκίνησε, Manchester United, όλα τα πρωταθλήματα, παντού πρωτοκλασάτος, παντού ξεχωριστός
Και τώρα και στα 35 του 36 του, παντού πρωταθλητής, βέβαια. Στη μόνη ομάδα που δεν τέβιαξε απόλυτα ήταν στην Μπαρτσελώνα, γιατί εκεί υπήρχε η εθνική κοντών. Έτσι. Και κάπως ένιωθε και ξένο σώμα. Ναι, ένιωθε και ξένο σώμα. Ωραία. Πάλι και εκεί όμως ένα μάτς Μπαρτσελώνα Ρεάλ, όπως με έρχεται τώρα γρήγορα στη μνήμη μου, πάλι το έκανε τον γκολ αυτό. 1-0 το αποτέλεσμα με δικό του γκολ. Έβαλε ένα απίστευτο γκολ το Σάββατο στο MLS, εκεί στο πρωτάθλημα, που προτείνω όλους να μπουν στο ίντερνετ και να το δούνε. Δεν μπορείς να το περιγράψεις. Είναι μια πάσα μπροστά από το κέντρο. Αυτός κοιτάει τον αντίπαλο τερματοφύλακα και με μια καρατιά ποδοσφαιρική κάνει ένα κούμπιμα την μπάλα κόντρα στη φορά του και τη στέλνει στη γωνία του τερματοφύλακα. Το γκολ της Βιγιαρεάλ το είδες? Αλλά βέβαια, θα τα χάνω αυτά. Πώς ακόμα θα μπουνε. Έτσι είναι, έτσι είναι, γιατί όχι. Ξέρεις τι μετρένε με τους αεξίδες? Ούτε μισός δεν έχει παραδεχτεί τον Βαρέλα τον γκολ. Καθαρό. Είναι ίδιο γκολ. Ούτε μισός. Αυτό ξέρεις ότι ερχόμαστε όλοι πλέον που θα πάμε για διπλασιασμό και τριπλασιασμό των χρημάτων σε 6 μέρες από σήμερα. Είναι το ΠΑΟΚ. Είναι το ΠΑΟΚ. 8.30 ώρα Κυριακή. Βέβαια, κάνουμε τώρα ένα εγκληματικό λάθος. Ξεπερνάμε το ματς γιορτή για τον ΠΑΟΚ με την Τζέλσι. Έτσι, ένα απίστευτο παιχνίδι που το περιμένουμε να το απολαύσουμε. Έναν εκ των Αζάρ και Πέδρο, το είπε ο Σάρι σήμερα. Α ξεκινήσει τον Πέδρο. Ναι, καλύτερα. Α συγχωρευτεί το παιδί. Ναι, κάτσε λίγο, ρε. Και ποιο μπαίνει όταν δεν παίζουν αυτοί οι δύο? Ένα από του δύο αυτού. Ποιο είναι στον πάγκο για και μπαίνει? Ο Ζήρου. Να το πω μπροστά. Ο Γουίλ, ναι. Εθνική Βραζιλία ο ένα. Εθνική Γαλλία ο άλλο βασικό αντικατάστατο. Ναι. Εγώ βασικά θέλω να παίξουν όλοι. Βάζει και λε τώρα. Ωραίο πάγκο. Ωραία ομάδα. Και ο Σάρι πολύ πετυχημένο. Είναι ο καλύτερο παίκτη στον κόσμο αυτή τη στιγμή. Ναι, είναι. Είναι. Πέτυχε απόλυτα και η μεταγραφή του Ζορζίνιο. Άλλαξε θέση τον Καντέ στην Τζέλσι. Όλα πάνε όπως πρέπει εκεί. Δύσκολα είμαστε. Εντάξει, εννοείται, φίλε. Έκοψε ο Παπαστεριανός 5 φορές τον Γκάνιας στην περιστροφή πάνω. Φαντάζομαι θα γίνεται με τον Καντέ. Εντάξει, φίλε, με την Τζέλσι θα παίξουμε. Θα παίξουμε μία με 6 μεγαθύρια. Πα να προλάβει. Τι θα λέμε εδώ, Χαζομάρε, Βλακίε 4-0 και 4-1 και κρυφτείτε και να είχαμε να λέγαμε. Μακάρι να σκοράβουμε εναντίον τη Τζέλσι. Και να γίνει ένα ωραίο παιχνίδι. Κοίτα, επειδή στην Ευρώπη. Που θα γίνει ένα ωραίο παιχνίδι. Είναι πιο ανώμαλος, μπορείς να φανταστείς, σαν ομάδα. Ποτέ δεν είναι ξεγραμμένος. Με απλή ποδοσφαιρική λογική, η διαφορά της Τσέλσι από τον ΠΑΟΚ είναι αυτή που ήταν του ΠΑΟΚ από τον Όφη. Έτσι, έτσι. Δεν διαφωνώ αυτό, καθόλου. Δηλαδή είναι, τα πράγματα είναι πάρα πολύ απλά. Στο ποδόσφαιρο το στάτους ορίζεται από την ποιότητα του ρόστερ και το επίπεδο δουλειάς που γίνεται σε κάθε πρωτάθλημα. Μου λέει τις προάλλες ο Σταφυλίδης, όταν πήγα λέει στόχ πέρσι, κάναμε 3 φορές χειρότερη προπόνηση, πιο έντονη προπόνηση από την Άουσμπουργκ. Δηλαδή έφυγε από την Bundesliga και πήγε στην Premiership, δεν έφυγε από την Τουρκία για να πάει στην Premiership. Και κάναμε 3 φορές πιο έντονη. Και είδε χαοτικές διαφορές κατευθείαν. Χαοτικές διαφορές ανάμεσα σε Bundesliga και Premiership. Φαντάσου τώρα. Που είμαστε αίτητοι βέβαια με ομάδα της Premiership, να λέμε όλα. Ναι, το ξέρω. Δεν έχουμε χάσει ποτέ. Χάσαμε ποτέ. Χ με την Arsenal. Εκτός νίκη στην Τούμπα. Χ με την Τότεναμ στην Τούμπα, διπλός του White Hart Lane. Είμαι αίτητος. Βέβαια. Ναι. Δεν είναι μεγάλο το δείγμα, αλλά είσαι. Είναι ένα δείγμα. Αυτά ξέρεις τι με θυμίζεις, τώρα με θυμίζεις αυτά που λένε και οι Αυγιανοί, αυτά δεν μου αρέσουν. Αυτά τα 45 χρόνια ήττος στην Ευρώπη χωρίς να έχεις παίξει τα 42. Ναι, εντάξει. Ναι, είναι ωραία αυτή. Είναι, ναι. Αυτά μου αρέσουν εμένα, ξέρεις. Δηλαδή πάει ο άλλος και λέει, αλλά εμείς το κάνουμε για χαβάλα, δεν πιστεύουμε. Ναι, εννοείται, φίλε. Παίζαμε στο Λονδίνο με την Τότεναμ και έλεγε ο άλλος ήρθαμε στο εξωτερικό. Τη σιγουριά, ε! Ναι, είχαμε ένα χείρι. Σιγουριά, ένα χείρι. Μα έτσι το πήρε αυτό το παιχνίδι. Ξεκινάει το παιχνίδι και μπαίνει ο ΠΑΟΚ μέσα με το παιδί από το Μητρού Σισερών. Εκπληκτική του εμφάνιση, χωρίς Βιερίνη ο ΠΑΟΚ, δύο ασίστ στο Γεωργιάδη. Πρώτο ευρωπαϊκό παιχνίδι. Δεν ξαπέξει ποτέ στη ζωή του. Ναι. Ωραία, με κοντρέσμα δεν ζάπησαμε στο όπερ. Χαρκιάς δεν μπορούσε να πιάσει ούτε μήλα, δεν έπαιζε εκείνη τη μέρα. Ωραία. Ο Χαλκιάς συνεχίζει την Παναχαϊκή, παίζει κιόλας. Παίζει. Μπράβο του. 42. Τόσο. 42. Για να φας την ερώτησή σου με στα μούτρα σήμερα στην κατάσταση. Α, τη δούλεψες. Όχι, τη δούλεψα, λέω να τη φας, κάτσε να ψαχτώ. Θα ανεβάσω όμως το επίπεδο. Πάω και θα κινηθώ. Ναι. Πες μου από ποια ομάδα αποκτήθηκε. Από ποια ομάδα παίκτησε ο ΠΑΟΚ τον Τρίμχολτ. Αν το απαντήσει και αυτό, φεύγω τώρα και συνέχισε μόνο στην επόμενη μισή ώρα. Τον Τρίμχολτ. Ναι. Ήταν γερμανός ποδοσφαιριστής, για όσους δεν γνωρίζουν, τους νεότερους. Αποκτήθηκε εποχή Παντελάκη. Ήταν χαφ με το 7 στην πλάτη στην Ελλάδα. Μουστάκι. Έτσι, μουστάκι, μπράβο. Όχι, όχι, όχι. Μόνο το Α βρήκες. Γερμανική είναι η ομάδα. Ανόβερο.
Όχι, θα σε πω ότι φοβούσε η ομάδα. Τα χαμώματα. Ναι. Ούτε πάλι θα το βρει, γι' αυτό το λέω τα χαμώματα. Κίτρινο με μπλε. Κίτρινο με μπλε. Γερμανική ομάδα. Άιντραχτ Μπράουνσβάικ. Μπράβο, Αβεστάβα. Πραγματικά μπράβο. Υποκλίνομαι. Σταματάω. Είπε Άιντραχτ του Μπράουνσβάικ. 7 έφαγα κι εγώ. Μα κανεβαίνει πολύ στην εκτίμησή μου να ξέρει. Μέρα με τη μέρα με φτιάχνει. Ναι. Μπράβο, είπε Άιντραχτ του Μπράουνσβάικ. Τα 7 με τον Παράσχο, ε. Ναι. Φύγαμε την Κακίδα, κυνηγιόμαστε να το κάτω. Αρκετά είναι τα 7. Δεν τα λέμε αυτά, δεν τα τονίζουμε τα 7. Ξέρεις ότι ασυναίσθητα ψάχναμε τρόπο να μην γράψουμε όπως θα φάμε. Βέβαια. Παλιά στην Εθνική Ελλάδα, όταν πήγαινε στο εξωτερικό που δεν υπήρχε ούτε ίντερνετ, ούτε τηλέφωνο, ούτε τίποτα, καταβούληση έγραφες. Ναι. 2-1 και πολύ καλό, 11-1 ήταν το μας. Ποιος έβλεπε, άστο. Θα σου πω, θα μου πεις, του είπα, δεν προλάβαμε και αμάν τι έγινε. Επειδή είμαστε επαγγελματίες και σοβαροί όμως. Κάνε διάλειμμα. Ήρθε η ώρα για το διάλειμμα. Σοφάκι. Γκόρμπετ είναι μαζί μας, μας ακούει τη μαμά. Φυσικά, φασικά. 100 ευρώ ακόμα. Δευτέρα με Παρασκευή εδώ, 2 με 3. Καθημερινά. Παρέα μας την Γκόρμπετ. Να είμαστε. Πήγε παρατέταρτο, γιατί περνάει. Γλυκά ο χρόνος. Νεράκι, νεράκι. Νεράκι. Σοφάκι, τι έχεις να πεις. Να δώσουμε πολλά χαιρετίσματα στη Φλόρινα που μας ακούνε. Στο χωριό μου. Από τη Φλόρινα, χωριό. Το λέω εγώ είμαι. Α, το λέω εγώ. Αμοχώρη. Τι είναι αυτό, πιο μικρό. Χωριό. Είναι 5 λεπτά απόσταση από τη Φλόρινα. Από τη Φλόρινα, πιο μέσα εσύ. Εγώ είμαι στα σύνορα με την κουζάνη. Εγώ είμαι δίπλα. Αν θες φασόλια και μανιτάρια. Έχω παππού ταβερνιάρι. Έχω παππού ταβερνιάρι. Ό,τι θέλω το έχω. Ωραία. Έχω κάτι μανιτάρια. Αν έχει πλάκα τώρα. Κάτι τέτοια. Ωραία. Τα οποία τα βράζει 3 φορές για να φύγει έντονη μυρωδιά. Αλλά όταν τα φας, είναι μπριζόλα. Τα μανιτάρια. Ναι. Δηλαδή όταν καμιά φορά σου πει ο γιατρός μία μέρα μη φας 14 κότσια 30 ναι, είναι μια εναλλακτική ρε αγόρι μου είναι αυτό το μανιτάρι με λίγο σαλάτα αυτά τα ντεκόρ. Τα ντεκόρ είναι παγερά διάφορα. Αφού λοιπόν έδωσε τα χαιρετίσματα Σοφάκι, να δώσω και εγώ σε άτομα τα οποία έχουν καρφώσει τη Βενόλα στον 107,4 Λίμπερο στην εκπομπή αυτή και στις όλες και τις υπόλοιπες. Θέλω να δώσω χαιρετίσματα στον τεράστιο Μανάβη. Ναι. Γνωστότερος ως Παντελής, προμηθεύει τεράστια καταστήματα της πόλης. Γίνεται ο χαμός. Ανοιχτά μονίμως τα ραδιόφωνα, τα κινητά, στα αυτοκίνητα. Ναι. Το ωράριό του είναι και after. Δηλαδή, από ντομάτα είναι... μπορώ να πάω να πάρω στον Παντελή ντομάτα. Ανά πάσα ώρα και στιγμή. Όχι είναι... ντομάτα, απλώς χωραφίσια. Την τρως και κλαις. Ναι. Βέβαια, έχουμε δάκρυα, λιγμούς και αναφιλητά. Και πού είναι. Τούμπα περιοχή. Στην Τούμπα έχει μανάβει. Ναι. Πού, τίποτα. Από το σπίτι κατεβαίνει, ξεκλειδώνει και σε δίνει. Α, τόσο μπροστά είναι ο άνθρωπος. Δεν κοιμάται και αθλείται κι αυτός. Στους ναούς του Τζόγου. Στην Γκολμπέτ, δεξιά-αριστερά. Μα όλοι μας η παρέα, τι θα κάνουμε. Όμοιο στο ομοίο. Εντάξει, φίλε, η παρέα είναι έτσι κολλάνε. Μα είπαμε, δεν γίνεται. Λέγαμε ότι και τσιγάρα να πάρει από γνωστό περιπτερά. Κάποτε θα σε χρειαστεί. Είναι φιλοσοφία ζωή αυτή, φίλε. Αναμφίβολα. Εγώ γενικά με τις ταβέρνες είμαι έτσι, πάω σε γνωστούς. Να ξέρεις. Κολλάς. Γιατί όχι, φοβάμαι με στήλει ο άλλος. Μην είναι τίποτα. Α, δεν είναι ψηλό αγανάκτηση, ε. Καταλάβει τα αισθήματά σου ότι δεν είναι. Ναι, χθες στο Ηράκλειο κάθισα. Τσέκαρα αρκετά μούτρα και τέτοια για να καθίσω κάπου. Στην τηλεόραση που έδειξε, είδα τον Νίκο το Μαχλά. Κοντά του ο Μάλαμας ο Τεβικέλης, ο Νίκος ο Μαχλάς, ο οποίος πρέπει να πούμε ήταν ένας τεράστιος ποδοσφαιριστής, έτσι. Τον βγάλαμε την προηγούμενη εβδομάδα, πήγαμε πρόσφατα στο Άρνεμ και πήγαμε στην μπουτίκ της Βίτεσε. Ναι. Έχουμε 2018. Αυτός έπαιζε το 98. Το 98. 20 χρόνια πριν. Ναι, ναι. Έχουν ακόμα ο Μαχλά. Φίλε, τα ρήμαξε τα δίχτυα, από το σκόρ στην Ευρώπη, τα ξεφτέλησε. Ναι. Είχε κάνει μυθική μεταγραφή στον Άγιαξ. Ναι. Είχε πάρει 500 εκατομμύρια δραχμές τη σεζόν. Που ήταν τότε όχι απλά νούμερο. Άστο, έφυγε. Ήταν αξεπέραστο. Άστο. Και καπάκι. Πες μου που πήγε ο Μαχλάς μετά την τέτοια να δούμε. Καλή ερώτηση. Μετά την, μετά τον Άγιαξ. Μετά τον Άγιαξ. Για να σε δω. Πέρασε από Ρόντα. Όχι. Σε άλλο ποτάθλημα πήγε. Α, δεν έπαιξε καθόλου. Κόλλησε το. Στη Σεβίλη πήγε. Πήγε Σεβίλη, ε. Ναι, αλλά βόλτα. Ναι, βόλτα. Πέρασε απ' έξω. Μετά έρθει στο Ηρακλή. Ναι. Και δεν έρθει στον ΠΑΟΚ αδίκως, να ξέρεις. Αφού είχαμε τον Αμαφούλε τότε. Ναι, είχαμε φυσικά. Το αντίπαλο δέος ήταν τεράστιο. Ξέρεις το σκηνικό με τον Αμαφούλε και τον αδερφό του. Δεν θέλω να το μάθω, το Μαϊφούλε. Αλλά πες το. Είναι η εποχή που έχουμε τον προπονητή, τον αγαπημένο στον Άγγελο. Ναι, όχι.
για τίποτα. Εντάξει, δεν τον κυνήγησα με το σκεπτικό ότι θεωρώ ότι είναι ένας προπονητής πολύ παλαιών αρχών πλέον, άλλης φιλοσοφίας. Έτσι, ότι και ότι αναμφίβολα πρόσφερε στην ομάδα στην κατά την πρώτη παρουσία, που θέλετε να τοποθετηθώ για Άγγελο. Έμαθα κιόλας ότι τώρα επέστρεψαν, έμενε στην Αθήνα 2 μήνες. Με είπε γνωστός φίλος μου και συγγενικό του πρόσωπο ότι επέστρεψαν τώρα μαζί με τη γυναίκα του, οπότε αντιμετωπίζει ένα πρόβλημα, είναι μια χαρούλα. Και ευχόμαστε απόλυτη υγεία, εννοείται. Όλα να πάνε καλά. Αλλά προπονητικά νομίζω ότι έχει μείνει πολλά χρόνια πίσω. Τότε λοιπόν δοκιμάζουμε το Thank God, Μαφούλε, 2 μήνες. Και ανακοινώνουμε τον Ναπολέον Μαφούλε. Συγκλονιστικές τιμές. Σαν να με λες τον Αζάρι Μπαρσελόνα. Εγώ νομίζω ότι είναι απλά αυτό το όνομα που έχει στο διαβατήριο. Ναι. Ότι είναι ο Ναπολέον Μαφούλε. Είναι το ίδιο πρόσωπο από το Θέγκο ότι το παρατσούκλε και τον Ναπολέον το κανονικό. Την ίδια στιγμή ο Ηρακλής ανακοινώνει Νίκο Μαχλά. Ναι. Μπαίνει ο ρεπόρτερ του Ηρακλή, ότι ήμασταν στον ίδιο το σπόρο. Ο Γαλλίδος ο Χαρίτων λέει το ότι ανακοινώνει τον Μαχλά ο Ηρακλής. Του Μητυλινέου Ηρακλή. Ναι. Και καπάκι. Εσύ τώρα Μαφούλε. Μπαίνω εγώ και ανακοινώνω να πω Μαφούλε. Και διαπιστώνω, μου κόβει την ώρα που το ανακοινώνω, ότι ρε φίλε, κάτσε λίγο να σιγουρευτούμε. Ότι είναι αυτό. Εντάξει, σηκώνω το τηλέφωνο. Θες να κάνεις double check, λέγεται αυτό στο καζίνο, να ξέρεις. Λες, δεν μπορεί. Πληρώστε τον κύβελο να το δει και δεύτερο. Ότι πληρώνετε σωστά. Ναι, δεν μπορεί, αλλά επειδή πάω και είσαι, όλα μπορούν. Κάτι μπορεί να γίνει. Ναι. Και μου λένε είναι ο αδερφός του. Εντάξει. Η κατάθλιψη. Ερωτοτροπούσαμε την κατάθλιψη. Εντάξει. Ναι. Ναι, αλλά την οικογένεια, φίλε. Ναι, δεν πήρε δεν έφυγε. Ναι, ναι, δεν πήρε ένα μακρινό ξάδελφο, ένα ξένο. Ναι, μέσα από την οικογένεια. Ναι, δεν αν δεν μπορείς εσύ, αλλά εσύ. Δεν ακούμπησε ποτέ κανείς από τους δύο. Και ο Μαχράς κάτι ψηλό έκανε στο Ηράκλειο. Δεν έκανε και παπά. 10 γκολ έβαλε. Ναι. Το θυμάμαι σαν τώρα 10 γκολ. Έβαλε σε ένα Ηρακλή Άρη, σε ένα 6-0. Έτσι μου έρχεται στη μνήμη. Στην Ευκαρπία πρέπει να παίζανε. Και είχαν αποβληθεί από τον Άρη. Όχι, δεν το ξέρω. Δεν θυμάμαι τίποτα. Ο ένας. Νομίζω ο ένας που είχε αποβληθεί είναι ο Μαγκαλέφα. Ναι, δεν ξέρω ότι υπάρχει ποδοσφαιριστής Μαγκαλέφα. Μουλάρα Μαγκαλέφα δεν θυμάσαι. Όχι, δεν θυμάμαι. Το υπηκό ήταν αυτό. Όχι, όχι, ήταν αυτή. Το πεζοποριακό ήταν αυτό. Το πεζικό ήταν. Για να έβει δυνάμει. Το υπηκό ήταν ο Φωμούμπο το Ινόγκη και ο Φωμούμπο την Ινόγκη Κουμάχα. Και ο Κουεμάχα ο Θεός. Κουεμάχα, υπηκό Χατζάρας, πω που κλαίει ο κόσμος. Ήρθε για... Έχουν γράψει συνάδελφοι το μυθικό ότι ο Φωμούμπο είναι ο νέος Βιέιρα, ο ψηλός παίζει στην Άσυνο. Ναι, ναι, καλά το Βιέιρα. Το Βιέιρα το ξέρω, φίλε, το Φωμούμπο είναι αυτό, δεν ξέρω. Μας τρελάνεις. Βλέπαμε, το γράφανε, το ακόμα αυτό το απόκομα, από τα ρεπορτάζ του Άρη εκείνη την περίοδο, το έχουν στην οικογένεια Φωμούμπο, το βλέπουν. Αλλάζω θέμα. Θέλω να σε κάνω ερώτηση πάντα, να σε πάω μια κρύο, μια ζέστη. Πες μου 5 ποδοσφαιριστές που να παίξανε Ρεάλ και Μπαρτσελόνα. Ρεάλ και Μπαρτσελόνα. Ναι, 5. Λουίς Φίγκο. Ένας. Λουίς Ενρίκε. 2. Ρεάλ και Μπαρτσελόνα. Τα Λουίς τελειώσανε. Σε... Εντάξει, τα δύο Λουίς τα βρήκα. Περίμενε, ρε φίλε, περίμενε. Μην βιάζεις. Δεν θέλω να βιάζεις. Δεν βιάζομαι. Θέλω να είσαι χαρά. Αυτά πάλι με τις ελληνικές παροιμίες. Με τις ελληνικές παροιμίες. Όποιος βγάζεται σκοντάφτη, το γοργόν και χάρη έχει. Τι να πιστέψουμε τώρα εμείς. Τίποτα. Ό,τι βολεύει. Ναι, αλλά εσύ σκέψω, άλλους 3 ναι, έχεις. Γιατί σε βλέπω το χρόνο το κερδίζεις έντεχνα. Σφίγγω λίγο. Σφίγγεις. Ο Σάντζες ο Μεξικάνος έπαιξε. Όχι. Ο Ούγκο Σάντζες. Μόνο ο Ρεάλ. Όχι, όχι. Μπουτραγκένιο. Τι λες το, μην το πεις αυτό. Με σβήστε αυτό, μην το ακούσετε. Τι. Ο Εμίλιο Μπουτραγκένιο, ο Γήπας. Μόνο ο Ρεάλ. Ποιος έπαιζε άλλο. Δύο σε είπα, 5 σε είπα πολλούς. Πες 4 να κερδίσεις. Κάτσε αυτό το τρίτο πρώτο και μετά κάνουμε σκόντο. Κάτσε. Κανένα τερματά. Σίγουρα. Στον Πιθαρέτα έπαιξε. Όχι, τώρα θα ξέρω να δει όλου του Ισπανού. Κάνε cash out. Δεν κάνω cash out, θα παλέψω λίγο ακόμα. Κάνε cash out, έχει δικαίωμα. Θα παλέψω λίγο ακόμα. Κοντό που πέρασε και από τον Ολυμπιακό, σε βοηθάω. Χαφ. Κοντό που πέρασε από τον Ολυμπιακό, χαφ. Δεν έγινε από το κλασάτα τα όνοματα. Όχι Τζοβάνι, ποιος είναι κοντός. Κοντός πέρασε τον Ολυμπιακό. Κοντός. Και δεν θα τα πούμε αυτά για να σκεφτούν. Οι φίλοι σου γιατί δεν σε βοηθάνε τώρα να σε στείλουν κανένα μήνυμα. Ε? Κοίτα να σου πω. Να σε αφήνουν ένα... Σούστερ σίγουρα. Ναι, σε έστειλε κανένας πέρας. Πάστε το πατσαβούρι, εμένα βρήκες. Λάουδρουπ. Λάουδρουπ, ναι. Μίκαλ, όχι
Μπρίαν, το λιμό. Έτσι. Όχι λιμό. Ο Μπρίαν που λες λιμό, έλα, έπαιξε Φιωρεντίνα, έπαιξε Μπάγερν. Μια χαρά παίκτη ήταν. Ο άλλος ήταν πιο παιχτάρα. Μπράιν φυσικά πιο παιχτάρα. Γιώργη Χάτζη. Ποιο τα στέλνει, είναι καλό, έχει καλό συμβουλάτο. Κύριε, να ξέρετε, τον δίνω στιγνά και στεγνά. Και ο Ετώ. Αχ, μου αρέσει και ο Ετώ. Και ο Ετώ. Δεν την πιάνω για σωστή αυτή, να ξέρεις. Μπορεί να τους έχει παίξει κιόλας. Ναι, να ξέρεις, δεν την πιάνω για σωστή αυτή την απάντησή σου. Δύο πάλεψα, εντάξει, ναι, 40%. 40%. Εγώ νόμιζα την απαντήσα, την πιο εύκολα, φίλε. Το Ολυμπιακό όμως το ξέρει, ο δικό σου. Μπράβο, φίλε. Το μεγάλο Ρονάλντο. Πρέπει να τον πεις τρίτο οπωσδήποτε. Το φαινόμενο Ρονάλντο, έτσι. Ο οποίο. Σαβιόλα ήταν αυτό που σε έλεγα. Ναι. Ολυμπιακό. Ναι. Δεν πέρασε ο Σαβιόλα και δεν ακούμπησε. Στον Ολυμπιακό έπαιξε όμως και Μπαρτσελόνα και Ρεάλ. Το ότι μας ακούει αυτή τη στιγμή. Ωραία. Να ξέρεις, μας ακούνε πάρα πολλές γυναίκες. Τις οποίες τις θέλουμε στο κοινό μας, αρέσουν. Έχεις φιλιά στο Βασιλιά. Ναι. Βέβαια. Από την Πεχτάρα. Αυτό το ψηλό χαφ, το τεράστιο με το γερδεμένο κορμί. Με 10 γκολ τη χρονιά. Ναι. Και δεν φαινόταν ποτέ ότι είναι αθλητής. Ήταν ναι. Στον δρόμο, έλεγες δεν μπορεί να είναι αθλητής αυτός. Και όμως, ήταν από τους top παίκτες της εποχής του. Μπήκε στο χώρο του στοιχήματος, Σόφη, εσύ. Τα πατάς λίγο. Είδες, η Ειρήνη ήρθε προχθές εδώ, ναι. Η τραγουδί με το και είπε πατήστε τα στην Κολμπέτ. Εγώ θα τα βάλω. Η Ειρήνη τώρα το ξέρεις ότι δεν θα πάει στη δουλειά. Έχει μια εμπειρία. Θα μπει σε αυτόν τον χώρο γιατί θα φτιαχτείς εγώ κιόλας ψυχολογικά. Εγώ είμαι δίπλα σε εσά, καλύτερους, ναι. Για να γίνω κι εγώ η καλύτερη. Παρέα με την Κόλμπετ, έτσι. Αυτά τα πράγματα πάνε πακέτο. Τώρα μας ζυγίζει, μας μετράει, βλέπει τις αδυναμίες μας, βλέπει που είμαστε δυνατοί και στο τέλος θα παίζει. 100% θα παίζει. Κανείς δεν ξέφυγε κάνοντας παρέα με μένα. Αυτό το θυμάσαι. Κανένας. Πώς λέγανε παλαιότερα, κανείς δεν ζημιώθηκε αγοράζοντας γη. Το θυμάσαι αυτό. Όχι. Ήταν μια ατάκα όταν πουλούσαν τα χωράφια. Στην Καλλικράτεια τότε ήταν άστο. Θυσμωδός. Η Μαγιόρκα. Θυσμωδός. Ξέρεις το άστο στην Κρήτη. Ναι. Κάθε μέτρο που κάνεις είναι μπροστά στο Πασόκ. Άντε. Μπροστά στο Πασόκ, Φιλιππάντο. Την οποία Κρήτη, ανοίγω παρένθεση και λίγο και την κλείνω, την προστάτευσε η Βάσο Παπανδρέου όταν δεν έδωσε καμία άδεια για καζίνο στην Κρήτη. Έστειλε όλη την Ελλάδα από παντού εκτός από το Πράσινο Νησί. Ναι. Από το Πράσινο Νησί, ακριβώς αυτό. Που είχαν 120%. Μα θυμάμαι, έβγαινε τότε ο χάρτη στην Ελλάδα που έλεγαν μπλε και πράσινο. Ναι. Και εκεί ήταν πράσινο όλο. Μόνο πράσινο. Ναι. Δηλαδή, βλέπεις, δε φίλε, έργα. Δεν έχει γίνει τίποτα ποτέ. Ναι, είναι τίποτα. Όλα τσέπη. Ναι. Ωραία, 100%. Αυτά τα ελληνικά. Λίγο ο δρόμος προς τον Άγιο Νικόλαο ήταν ένα λίγο ανοιχτό. Που τον Δήμαρχο θα τον καθαρίσει, τον περιφερειάρχη αυτό, θα τον φάγανε. Γιατί έκανε στο δρόμο. Γιατί έκανε στα 100 μέτρα. Ναι. Λακούβα, γιατί δεν ακολουθεί την πεπατημένη. Ηράκλειο, πραγματικά, φίλε. Δηλαδή, είχα μια φίλη μου λέει. Σταύρο, για να βγεις, πάρε μόνο αυτήν την ευθεία. Μην κάνεις κανένα λάθος και πας στενά και τέτοια τελείωσες. Δηλαδή, μπορεί αγόρι μου να πω ότι δεν πάω από αυτήν την ευθεία, θα κατέβω από πιο κάτω και θα στρίψω πάλι από προς τα εκεί. Δεν θα το βρω. Ναι. Δεν έχω καμία τύχη. Ωραία. Και δεν τολμάει ακόμα κανείς να πει: είμαι με μια παρέα που είναι του Δημάρχου και ξέρω εγώ, και είναι κάποιοι από αυτούς που είναι αντιπασόκ, είναι κεντρώοι, αλλά δεν γουστάρουν τον Ανδρέα. Αλλά δεν το λένε σε άλλους. Ντρέπονται. Ντρέπονται, δηλαδή φοβούνται, όχι ντρέπονται. Μην τυχόν και πεις, δραγούδι μου, κάτι για τον Ανδρέα. Άσχημο. Άσχημο. Και ο άλλος έχει μέσα στο σπίτι του την Παναγιά, φωτογραφία. Και την κατεβάζει. Μια οικογενειακή και τον Ανδρέα. Δεν έχει άλλη φωτογραφία. Τώρα που είπες για φωτογραφίες, μέχρι ένα στιγμιότυπο ήταν ο Κοσκοτάς. Στον Ολυμπιακό, εποχές εκείνες τις χρυσές, ο υπάλληλος παγόρευσε την τράπεζα όλη, αυτά τα μαγικά στην Ελλάδα. Και προχωρούσε και είχε δίπλα του δύο γυμνασμένους άντρες. Και είναι μια γιαγιά από πίσω του. Και λέει: σε παρακαλώ πάρα πολύ, λέει: ναι, ναι, πες με, κυρία μου, τι θέλεις. Ήταν η στιγμή, ξέρεις, που ο πλούσιος θέλει να κάνει κάτι καλό. Λέει: να, λέει, δεν έχω, λέει, ένα σπίτι, είμαι στα ενίκια, δεξιά, αριστερά και αυτά. Και είναι δίπλα του, γράψε ένα σπίτι, λέει στην κουρία. Γράψε ένα σπίτι. Και την 10 μέρες έκανε 20 να το τελειώσουν, πήρε το σπίτι η γυναίκα. Η κυρία και μετά τον ξαναβρήκε σε δρόμο στο Σπυρά, τον ακολούθησε από πίσω και λέει: να ξέρεις, έβγαλα το Χριστό και την Παναγία από πίσω και έχω βάλει εσένα. Και πώς να μην το κάνει. Δηλαδή, φαντάσου πόσοι θα κάνουν άμα γίνουν εδώ πέρα τέτοιες ανάλογες ενέργειες. Ψάξεις από κάποιον. Μια χαρά το σπιτάκι σου. Ψάξεις σπιτάκι. Είμαστε στο ενίκιο και δύο ενίκια μάλιστα. Δύο ενίκια. Και τι μάλλον. Δύο ενίκια δύσκολα. Δύο ενίκια, φίλε, είναι too much. Τέλος πάντων,
Σημασία έχει, φίλε, ότι έγραψε το κοντέρ. Ήταν καλό. Ναι. Έγραψε το κοντέρ το δικό σου. Το δικό μου θα μπορούσε να γράψει πολύ περισσότερο. Ήταν καλό Σαββατοκύριακο. Αν κάνει καλύτερη χημεία. Οπότε σήμερα θέλω να το κρατήσω. Έχουμε το μάτσο το κεντρικό σήμερα για την πόλη μας, για το Άρης Λιβαδιά. Είσαι ξεκάθαρο, δίνει άσο. Άσο τον Άρη. Και άσο από το ημίχρονο. Έχει 8 μαύρου Λιβαδιά στην δεκάδα, φίλε. Αυτό όσο και να θε να το παλέψει, δεν μπορεί. Ωραία. Δεν ξέρει ότι το έχουν παίξει αυτοί ποτέ. Ξεκινάμε τα βασικά. Καλά, εντάξει, αυτό είναι άλλο κομμάτι. Ναι. Δεύτερον, θα πρέπει να βγάλουμε κάποιου κανόνε στο στοίχημα. Ωραία. Εγώ προτείνω σε ένα εκπομπή να απαγορεύσουμε στου ακροατέ μα να παίζουν ομάδε του Μιλάνου. Πω, εχθές, ρε φίλε, Ίντερ και Μίλαν, δηλαδή πραγματικά νομίζω ότι έχουν κάνει τις μεγαλύτερες ζημιές ever. Μα δεν γίνεται αυτό που κάνει η Ίντερ αρχικά. Η Πάρμα, ρε φίλε, μέσα στην εντεκάδα της έχει έναν παίκτη 40 χρονών, 40, ό,τι σου λέω ακριβώς, και έναν άλλον 38. Ναι. Δηλαδή αυτοί δεν λέγονται απλώς, όχι βετεράνοι και όχι τερματοφύλακας, είναι μέσα, παίζουν. Πόσο να τρέξουν αυτά τα παιδιά. Η Ίντερ δαπανή χρήματα κάνει, δεν μπορεί να μας στέλνει στο γάμα έτσι ξεκούραστα. Χωρίς το βάζει τον κανόνα. Θα αντέξεις. Δεν μπορώ. Εγώ στη Μίλαν έχω πρόβλημα, φίλε. Η Μίλαν έχω πρόβλημα, μεγάλο. Ωραία, δεν θα παίζουμε. Γιατί δεν γίνεται. Δεν παίζουμε τον ομάδα του Μιλάνου. Ναι. Μπορούμε να παίζουμε τα γκολ. Τα γκολ, ναι, να φύγουμε από τα σημεία. Δεν θα παίζουμε νίκη Ίντερ, νίκη Μίλαν. Χθες, φίλε, παίζει Κάλιαρη Μίλαν το βράδυ. 1-0-3. Εγώ το έχω βάλει 3,5, ναι. Κλείνει το ημίχρονο, ξεκινάει το δεύτερο. Άντε, το πρώτο είναι κακό ημίχρονο τα παιδιά. Ξεκινάνε το δεύτερο, 1/4 παίζουν εκπληκτικά. Μόλις ισοφαρίζουν, κατά ένα μαγικό τρόπο, ηρεμούν, νεκρώνουν και περιμένουν τα πάντα να τα κάνει ένα Σούσο. Εγώ που είμαι λάτρης του Ιγκουαϊν. Πλατέρας της Ισπανίας. Ναι, αλλά, μα δεν έχουν κάτι, κάποιος δεν παίρνει να κάνει μια πρωτοβουλία. Δηλαδή αυτοί νομίζουν ότι παίζουν μόνοι τους. Δεν ξέρουν ότι από πίσω σέβουν εκατομμύρια ανθρώπους που περιμένουν ένα σούτ, ένα δοκάρι, ένα out. Ένα γκολ, να αλλάξει η ψυχολογία τους. Γιατί να ξέρεις κάτι, φίλε μου, όταν κερδίζει στοίχημα ένας και η διπλανή του. Περνάνε καλά. Πρέπει να σε, σε διέπει σαν άνθρωπο, έτσι, μια απόλυτη ανιδιοτέλεια. Όχι μόνο για ιδιωτελούς σκοπούς. Κερδίζουμε, κύριοι, τρώνε όλοι, είναι όλοι καλά. Απλά. Απίστευτα μηνύματα έχω για το κουίς που έβαλες. Τι είπαν και άλλους παίκτες. Αυτό το λαμόγιο, ο φίλος σου, πώς μπορεί να τα θυμάται όλα αυτά, ρε φίλε. Μπορεί να μπει και στο ίντερνετ, εμείς δεν παίρνουμε στο ίντερνετ. Πες ότι δεν θα κάνουμε έτσι. Δεν κατάλαβε ποιο είναι. Όχι, δεν κατάλαβα το. Δεν κατάλαβε ποιο είναι. Φιλαράκι σου. Εντάξει, φίλοι. Τα θυμάται. Τα θυμάται. Μπράβο, ρε Δημήτρη, σε αποθεώνω. Μπράβο. Εσένα σε πιστεύω ότι δεν άνοιξε και. Δεν άνοιξε διαβάσει. Ναι, το πιστεύω. Γιατί είσαι σοβαρό παιδί και κύριος. Με όλα κεφαλαία. Έχει παίξει κάποιος. Ναι. Εντάξει, σίγουρα. Δεν μπορεί να τους θυμάται επειδή έχει παίξει. Δεν είναι τόσο εύκολο. Δεν είναι τόσο εύκολο, όχι. Πώς θα γίνει. Τέλος πάντων. Πες με δύο Πολωνούς θεματοφύλακες του ΠΑΟΚ. Άνα εδώ. Τελευταία ερώτηση για σήμερα. Μάιντεν και Σαμοτούσκι. Μπράβο. Είπε Μάιντεν. Έλεγα δεν θα πει Μάιντεν. Καλά, μα τον είχαν κουβαλήσει. Έλεγα δεν θα πει Μάιντεν. Κάτσε κι άλλον έχουμε. Θεματοφύλακα. Πολωνό παιδί μου. Θεματοφύλακα, όχι δύσκολα. Και τότε ήταν ο Βάντσικ, άνοιξε την πόρτα. Και όποιο είχε δύο χέρια έρχονταν στην Ελλάδα. Κάτσε κάνω μια ερώτηση. Δύο κουράτες να το φέρεις του Πάου. Εγώ θα σε κάνω ερώτηση για Άρη τώρα. Να δω με από Άρη τι γνωρίζεις. Λοιπόν. Το καλοκαίρι του 1991 κάνουν μεταγραφή τρεις παίκτες του Άρη. Φεύγουνε. Έτσι. Ο ένας πάει στον Όφι, ο άλλος πάει στον ΠΑΟΚ και ο άλλος πάει στην ΑΕΚ. Ποιοι είναι οι παίκτες που φεύγουν. Το 91. Ναι, το καλοκαίρι. Ο Δημητριάδης πάει στην ΑΕΚ. Ο Οικονομίδης πάει στον ΠΑΟΚ. Στον Όφι, ναι. Ποιος πήγε στον Όφι. Με δύο δεν κερδίζει. Όχι. Ο Μιστακίδης. Με τον Σαγόνι. Ναι. Πόπο, φίλε, τι σύγχρονο. Απ' την Κατέρι. Τι μίσος. Τι μίσος τον είχα. Μιστακί. Απάντησε όπως και για Άρη. Σε καλή κατάσταση. Εντάξει, εντάξει, ο Οικονομίδης ήταν σε εμάς. Ο Βασίλης ήταν η εποχή του. Άλλαξε το στάτους της ΑΕΚ, τότε πήγε εκεί πέρα. Πες μου, Γερμανός προπονητής του Άρη, δεκαετία του 80. Που δεν θυμάμαι. Δύσκολος. Ντίτμαρ το μικρό του. Δεν θυμάμαι. Άστα. Για μένα νομίζω δεν ξέρουμε από αυτά. Και από αυτά ξέρουμε. Α, να ερώτηση ωραία. Και για τον Ηρακλή. Τον οποίο ο Ηρακλής θα το βάλουμε στη ζωή μας μόλις έρθει η Α Εθνική. Γι' αυτό δεν αναφερόμαστε πολύ σε αυτόν.
θέλω να μου πεις, Ισλανδός, center forward του Ηρακλή. Πεκτούρα, ατελείωτη. Τον έχεις το νου σου? Για να δω. Ισλανδός. Γκρέταρσον. Και πες μου, Πολωνό center forward του ΠΑΟΚ, για μένα μέσα στους τρεις καλύτερους center forward της τελευταίας 20ετίας. Του ΠΑΟΚ. Ναι. Τι? Πολωνός. Πολωνός center forward. Ναι. Μπότσικ. Όχι, Μπότσικ. Σου λέω μέσα στους τρεις καλύτερους. Μίτσελ. Για πες μου την άποψη για Μίτσελ, για να δω αν θα σε μιλάω ή όχι. Πεχτάρα. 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 Τα έχει όλα. Αλλά μια χρονιά μας έπαιξε. Κρίμα αυτός που έφυγε. Αφού δεν είχαμε τα φώτα τότε. Δεν είχαμε τα φώτα. Τέλος πάντων. Πρέπει να πάρουμε το δρόμο μας, σοφάκι. Κάτι μπούλους. Γιατί θα γιορτάσει. Να γιορτάσει και να περάσει καλά. Ακραία. Πολύ ακραία. Ακραία θα γιορτάσει το σοφάκι. Στην αγαπημένη μας γιορτή γυναικεία. Στο κομμάτι της Σοφίας. Έδωσα ένα τέταρτο χαιρετίσματα σε πρώην μου έδινα. Ναι. Η Κόρπετ ήταν μαζί μας. Φυσικά. Ωραία. Όπως και κάθε μέρα, έτσι. Επειδή λέτε συνέχεια για ποδόσφαιρο, μην νομίζουν όλοι ότι στην Κόλπετ υπάρχει μόνο το ποδόσφαιρο. Φούτσα. Όχι, πέρα από αυτό. Έχουμε φόρμουλα. Ο Χάμιλτον σάρωσε στη Σιγκαπούρη. Έχουμε αυτή την εβδομάδα Κορέα Open. Μαρία Σάκαρη. Στην παγκόσμια κατάταξη είναι στην 32 θέση, έτσι η Μαρία. Σημαντικό. Τι δίνει. Να συνεθεί στη σελίδα τη Κόλπετ και να δει. Έτοιμο φαΐ θέλει συνέχεια. Να μπει και να διαβάσει. Γρήγορα και άμεσα. Τη λέω να μου βάλει το Σατανά. Και δεν μου βάζει το Σατανά. Το σκουλίκι, ε. Ωραία, πάμε το σκουλίκι. Μην μου βάζει το Σατανά, λοιπόν, σοφάκι. Τρέχει να πούμε και εβδομαδιαία προσφορά, όπως κάθε εβδομάδα, στο καζίνο, για όλους τους εγγεγραμμένους χρήστες της Goldbet. Αν είστε εγγεγραμμένοι, συνδεθείτε. Μάθετε για την προσφορά που τρέχει. Αν δεν είστε, γρήγορα και εύκολα, κάντε την εγγραφή σας για να ενημερώνεστε καθημερινά, γενικά, για όλες τις προσφορές που τρέχουν. Αξιόπιστα και νόμιμα πάντα. Αυτό είναι το κυριότερο. Αξιόπιστα, νόμιμα, ασύγκριτες αποδόσεις. Οπότε εμείς λοιπόν ανανεώνουμε το ραντεβού μας για αύριο. Εδώ 2 η ώρα. Βασιλιά, Σταύρος, Λίμπερο 107,4. Έτσι, μπράβο. Παρέα με την Goldbet. Κάνε την αποφώνησή σου. Έτσι.